Καλημέρα και welcome σε ένα vlog. Δεν ξεκινάω ποτέ έτσι τα vlog μου. Οπότε πάμε άλλη μία και πάλι. Γεια σας παιδιά, καλημέρα ή καλησπέρα ή όποτε το βλέπετε αυτό το βίντεο. Για μένα αυτή τη στιγμή είναι 6 παρά. Και αποφάσισα να σας πάρω μαζί μου σε ένα vlog. Θα πάμε Θεσσαλονίκη. Ναι, θα πάμε ένα διήμερο στη Θεσσαλονίκη με την παρέα μου για τη συναυλία του Lex και θα γυρίσουμε πίσω αύριο το απόγευμα. Και με πρωτοβουλία δικιά μου, ήταν δικιά μου ιδέα αυτή, αλλά συμφώνησε και η φίλη μου. Είπαμε να τραβήξουμε vlog και να σας πάρουμε μαζί μας, και όσοι δεν μπορούσαν να παρευρεθούν και θα θέλανε να είναι λες και είναι μαζί μας. Έχουμε κλείσει ένα δωμάτιο για το βράδυ, οπότε το βράδυ θα κοιμηθούμε εκεί και θα γυρίσουμε την επόμενη μέρα. Αυτά, είμαι πολύ ενθουσιασμένη, είμαι πολύ χαρούμενη και χαίρομαι που στη δεύτερη φάση, όταν άλλαξε η ημερομηνία, που βρήκα εισιτήριο. Τώρα σε λίγο φτάνω σε μια συνάντηση που έχουμε πει με τη φίλη μου να συναντηθούμε. Θα πάρω και κάτι να φάω γιατί πεινάω, οπότε ναι. Λοιπόν, είμαστε λίγο έξω από τη Λάρισα με... Και πες το όνομά σου. Εύα. Λοιπόν, και είναι η δεύτερη στάση. Πρώτα ήταν στη Λαμία και τώρα είμαστε Λάρισα. Και έχουμε περίπου μια ώρα για να φτάσουμε στη Θεσσαλονίκη και ανυπομονούμε πολύ. Και τώρα σιγάκι θα φύγουμε. Και το επόμενο πράγμα θα είναι από Θεσσαλονίκη κατευθείαν. Αυτά. Και δηλώνουμε θυσιασμένες. Φτάσαμε στο δωμάτιο, φτάσαμε Θεσσαλονίκη. Το πίσω είναι θέα, δεν φαίνεται καλά. Τέλος πάντων, θα το δείξω σε λίγο. Εδώ με την Εύα. Και θα σας κάνουμε ένα roof tour, να σας δείξουμε το δωμάτιο. Θα ξεκινήσω πόρτα, πρωτότυπο. Και το... εδώ έχει κάτι σαν... δεν ξέρω, να ράξεις. Το μπάνιο είναι πάρα πολύ ωραίο. Hello. Είναι πολύ ωραίο. Λικάντεξ, ντουζιέρα είναι πάρα πολύ ωραία. Και μ' αρέσει που είναι έτσι σαν... που έχει τούβλα, έτσι είναι ωραίο. Έχει ένα καναπέ κρεβάτι που έτσι θα μπορούσε να μείνει και ένα τρίτο άτομο εδώ. Η αλήθεια είναι. Έχει τηλεόραση, εδώ που βγάζει φωτογραφίες με εαυτό της. Τα έχουμε πετάξει όλα κάτω. Kleinman, το κρεβάτι. Και η θέα. Εντάξει, τα άλλα σπίτια είναι η θέα. Είναι εσωτερική αυλή. Αλλά θα ακολουθήσουν και πλάνα από την ίδια Θεσσαλονίκη. Και... τώρα θα κάτσουμε λίγο να ξεκουραστούμε και αργότερα θα ετοιμαστούμε για τη συναυλία. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Απλά αυτό. Είμαστε 20 και 22 χρονών και δες εδώ μαλάκα τι βλέπουμε. Πίσω. Εδώ. Σαν σας οι ενήλικες που είμαστε, βλέπουμε τα κατάλληλα για την ηλικία μας. Μ' αράξει εδώ. Λάρα. Έχουμε φτάσει στο γήπεδο. Περιμένουμε
Είναι η συναυλία. Είναι μόνο 7 παρά 20. Η συναυλία ξεκινάει 9. Έχουμε άλλες 2 ώρες. 2 ώρες. 2 ώρες. Θα φτάσουν 20 λεπτά. Να ξεκινήσει η συναυλία. Και βαριόμαστε. Βρε, έχω ξαναπάει σε άλλες συναυλίες, αλλά βαριέμαι. Περνάει η ώρα με το βρε. Και δεν έχω θέμα να το πάρεις γιατί αν είναι το υπάρχει. Περιμένουμε να περάσουν οι ώρες, περιμένουμε να περάσουν οι ώρες για να ξεκινήσει η συναυλία. A few moments later. Λοιπόν, έχει τελειώσει η συναυλία και έχουμε έρθει στο δωμάτιο πίσω. Απλά, επειδή είναι αργά κιόλας, θα συνεχίσω το vlog αύριο και θα σας πω αύριο το πώς. Θα σας πούμε αύριο μόνο το πώς ήταν η συναυλία. Τα λέμε αύριο. Είμαστε εδώ στον πύργο, η επόμενη μέρα τη συναυλία. Είμαστε εδώ. Έχουμε μέσα φυλάκια στον πύργο, λευκό. Έγινε και αυτό. Εύα, για πες τι να μην έχεις που είμαστε εδώ μέσα. Δεν ξέρω. Κομπλέ. A few moments later. Γεια σας παιδιά. Σήμερα το απόγευμα Κυριακής γυρίσαμε πίσω από Θεσσαλονίκη και τώρα σε πολύ λίγο φτάνω σπίτι μου και ήθελα να σας πω την εμπειρία μου, πώς μου φάνηκε. Το βίντεο θα το κλείσω εδώ, μιας και αποχαιρετηθήκαμε την παρέα, οπότε ναι. Πέρασαμε πάρα πολύ ωραία συναυλία, ήταν τέλεια. Βέβαια μπορεί να καεί λιγάκι το καπνογόνα, αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία συναυλία, πέρασαμε φανταστικά. Ήταν κάτι που υπομονούσαμε πάρα πολύ καιρό και έγινε και χαίρομαι που περάσαμε ωραία. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Σήμερα κάναμε και βόλτα στη Θεσσαλονίκη, πήγαμε και καφέ, πήγαμε και στο Λευκό Πύργο. Γενικά αυτό το διήμερο ήταν γεμάτο και ήταν πάρα πολύ ωραία και συνειδητοποίησα και το πόσο ωραία είναι η Θεσσαλονίκη και εννοείται πως θέλω να ξαναπάω πάλι. Αυτό ήταν το vlog, δεν τρέβηξα πάρα πολλά πλάνα γιατί ήθελα πιο πολύ να το ζήσω και να μην είμαι όλη την ώρα vlog. Εσείς πιθανότατα το vlog να το βλέπετε μια εβδομάδα μετά τη συναυλία του Lex, γιατί δεν νομίζω να κάτσω να το κάνω μοντάζ τώρα, ας πούμε, ή αύριο. Οπότε ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε ένα like αν σας άρεσε και μια εγγραφή στο κανάλι και θα τα πούμε στα επόμενα βιντεάκια. Bye!